Σήμερα θα παίξουμε Rocket League στο iType. Όσοι δεν ξέρετε, το παιχνίδι είναι ένα mobile παιχνίδι σαν το Rocket League. Απλά δεν είναι... Θα το δείτε στη συνέχεια, τέλος πάντων. Κάντε μια εγγραφή για να υποστηρίξετε αυτό το κανάλι. Ένα like και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι παιχνίδι θέλετε να παίξω στο επόμενο βίντεο. By the way, στα 10 ή στα 15 στο τέλος του βίντεο θα κάνουμε part 2. Θα παίξουμε του Είμαι Silver 3. Ο στόχος μας αυτό το βίντεο είναι να πάμε Gold 1. Ούτε καν, δεν θα πάω καν. Εννοούσα θα πάμε γιατί είμαστε μαζί. Συνεχίζουμε. Μα τα βρει μάτς. Θα βρει. Ωραία, βρήκε. Πάμε λίγο. Έχω βγάλει την φωνή γιατί στο προηγούμενο βίντεο δεν ακουγόμουν. Όσο και να μιλούσα δεν ακουγόμουν. Οκ, μαλάξ. Δεν υποβρύσα. Έχει οκτέιν. Δεν ξέρω πόσο καλό πώς να είναι ο αντίπαλος. Πώς δεν έχω jump τώρα. Ναι. Όχι, αυτός είναι απλά καλός, ναι. Δεν είναι δικό. Τι μιλάω όρθι. Ο Αλβαρτέ. Ο Άλβαρης, τον λέω Άλβαρης αυτός. Αυτόν εκεί πέρα θα το λέω Τι κάνω. Καλά, δεν είμαι καλά, Ναι. Αυτό το αγαπημένο μου κίνηση, βασικά. Πάρ' το! Δεν έχει epic save αυτό. Δεν έχει epic saves. Εντάξει, δεν είμαι καινούριος, δεν είμαι και πολύ καινούριος. Είμαι μέτρης, ας πούμε. Πείτε μου λίγο, έχει epic save. Άντε επιτέλους, το σοφάρισα. Άντε βλέπουμε. Πάμε. Σύλληξα. Έχω πάρει. What? Δεν ξαναπαίρνω αυτό το μάξι, μπρο. Είναι κατάρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έχω κάνει 5 βίντεο. Όλα χάνω. Σε όλα χάνω, ρε φίλε. Αυτό είναι το τρίτο κεφάλι με καιρό. Τι κάνω. Θα ξεδούλω τον boost και είμαι ακόμα κάτω. Καλά και καλά που ο αντίπαλος δεν είναι τόσο καλός. Πω! Σοβαρέψε, θα πας στη Silver 2 και δεν έχουμε πολύ χρόνο. Τελειώνει. Δεν έχουμε χρόνο για χάσιμο. Αου. Θα το βάζω εγώ. Πάρτα. Τώρα αυτός πώς τόσος, δηλαδή. Οκ, έχασα. Ναι. Που δεν είναι... Παίρνω αυτό και το φτιάχνω κιόλας. Αυτό ωραίο είναι, ρε μπρο. Θα βάλω αυτό. Θα το κάνω μαύρο. Μπρο. Θα το κάνω κόκκινο. Είναι πολύ καλή ιδέα. Θα το κάνω πάλι μαύρο.
άσπρο. Και δεν πίνει πολύ μαύρο. Τέλος πάντων, στο κόκκινο. Οκ. Αυτό δεν έχει το χρώμα που θέλουμε. Καλά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Αν χάσω, πετά το τηλέφωνο μου κάτω. Ξέχασα να διαλέξω ρόδες. Επιστρέψαμε. Τι πιστεύω να είναι κάτι, τι λέω. Ντόμινος έχει Octane vs Ντόμινος, μπρο. Δεν υπάρχει. Τώρα ποια είναι η κατάρα. What the fake. Και μην το βάλει. Ωραία. Όλα υπολογισμένα, μπρο. Δεν έκανα ένα λάθος, δεν έφαγα. 1-0-0, πάμε. Σαν να ξεκινήσαμε τώρα. Μετά με παίζουμε, έκανα 2v2. Γιατί χάνω συνέχεια. Τόσο αφήξει που έχω κάνει. Πες ρε! Τώρα πίτ το δεν έβαλα αυτό το γκολ. Το βάλα αυτό το γκολ. Ωραία, νομίζω αυτό το αισθάνομαι ότι μπορώ να το νικήσουμε. Έτσι αισθάνομαι. Μπρο, θες να κάνουμε τη map. Να παίξουμε και στο επόμενο και στο παραεπόμενο και στο παραεπόμενο. Όχι για να πάμε γκολ 2, αλλά... What the f... δεν έχω μπαταρία, τέλειο. Και αυτό το recording δεν δουλέψει. Δεν ξαναδεσχολούμαι ποτέ. Αν βλέπετε αυτό το βίντεο τώρα, σημαίνει ότι δούλεψε. Αν δεν το βλέπετε, αν δεν το βλέπετε, δεν βλέπετε αυτό το βίντεο. Τι λέω. Πάμε. Πολύ θα μου λέει ότι δεν παίζω Rocket League. Τι πολύ δεν έχω και τόσο καλά. Ωραία. Καλό αυτό. Όχι! Να το βάλει τώρα. Ναι. Τι κάνει! Είμαι φλάκας, το ξέρω μια χαρά. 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 Δεν είμαι βλάκας, το ξέρω μια χαρά. Τόσο. Όχι! Το σοφάρισε. Τώρα θα ήταν 4-2. Απλά έτσι με τόσο. Ούτε κάνω 4-3. Τι κάνω! Δεν ελέγχω τον αυτόν, μπρο. Μπρο, πρέπει να κάνω μεγάλο το joystick. Τι φάση. Δεν γίνεται αυτό. Μια χαρά γίνεται. Έχω μάθει το κόρπο σου και στο δικό μου. Χάνω! Τώρα το είδα! Ναι, πάμε λίγο. Δεν χαίρομαι και πάρα πολύ. Συλληπιτήρια θα πάρω κι άλλες. Ωραία, νομίζω είναι το τελευταίο μάτς. Δεν κουνιέμαι! Ναι! Oh yeah! Ξέρω προλαβαίνω άλλο ένα. Σκάδι θα πάμε ένα training να δούμε λίγο. Τι μπορούμε να κάνουμε. Που πρέπει να κάνω και... Σίλβε... Are you sure about... Τέλος πάντων.
Είμαστε εδώ. Τι να πούμε, αυτό το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω. Τι άλλο, κάντε μια εγγραφή. Όπως είπα, στα 10 likes θα κάνουμε part 2 με Regular Switch. Μπορεί να μπει και ένας φίλος με παίξει με 2 βίντεο. Μπορεί, είπα. Ξέρετε, μπορεί. Καλά, αν το θέλετε, να μπει και ένας φίλος με 20 likes. Θέλετε? Για να πούμε. Μπορείτε να το κάνετε. Ωραία. Το βίντεο. Πολύ άσχετο κάνω. Ναι. Αυτό. Bye.